Λοιπόν, καλησπέρα. Μου ζήτησε μία φίλη μέσω μηνυμάτων στο κανάλι να μιλήσω για το κάπνισμα. Το κάπνισμα, το οποίο θα το βάλω μέσα σε μία γενικότερη κατηγορία εξαρτήσεων, μας δίνει την ψευδαίσθηση ότι δίνει στον καπνιστή την ψευδαίσθηση ότι κάτι ικανοποιεί, ότι παίζει κάποιο ρόλο. Ακούω καπνιστές που λένε μία απόλαυση έχω, όταν αγχώνομαι με ηρεμεί. Αυτό που μπερδεύουν και μπερδεύουμε όσοι έχουμε κάποια εξάρτηση, και θα βάλω και τον εαυτό μου μέσα, διότι παλιότερα είχα εξάρτηση στον τζόγο. Δεν έχω καπνίσει ποτέ, ούτε είχα ποτέ εξάρτηση σε ποτό, σε ναρκωτικά, αλλά κάποια στιγμή πιάστηκα στον τζόγο. Και έτσι βρήκα το βιβλίο που θα σας αναφέρω μετά για το κάπνισμα. Η εξάρτηση λοιπόν μας δίνει μία ανακούφιση, όχι ικανοποίηση, μία ανακούφιση από το πρόβλημα το οποίο η ίδια η εξάρτηση έχει δημιουργήσει. Αυτό είναι εάν το καταλάβουμε αυτό, ότι όταν ανάβω ένα τσιγάρο και ηρεμώ, δεν σημαίνει ότι είμαι ηρεμή από. Αυτή η μη ηρεμία δεν θα υπήρχε αν δεν ήμουν καπνιστής. Αυτή η μη ηρεμία υπάρχει εκεί πέρα διότι είμαι μακριά από το τσιγάρο. Και μπορεί να είναι ψυχολογική και οργανική. Υπάρχει εξάρτηση στην νοικοτήνη. Βεβαίως, η νοικοτήνη έχει δαιμονοποιηθεί και έχει και καλά πράγματα. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να καπνίσετε, διότι μέσα στο τσιγάρο υπάρχουν 4.000 καρκινογόνες ουσίες. Και ακόμη και αν δεν φτάσετε στο καρκίνο, υπάρχει το HAP, η αποφρακτική πνευμονοπάθεια, χρόνια αποφρακτική πνευμονοπάθεια, που εκεί πέρα δεν ξέρετε τα νούμερα. Εκεί πέρα τα νούμερα είναι πολύ μεγάλα. Και είναι μία πάθηση που δύσκολα αντιμετωπίζεται. Πάμε τώρα στο πρακτικό μέρος, διότι η φίλη ρώτησε πώς θα βοηθηθεί στο να μειώσει ή να κόψει το κάπνισμα. Και εκεί θα εξηγήσω γιατί η δική μου εξάρτηση στον τζόγο με οδήγησε στο να φτάσω στο βιβλίο για το κάπνισμα. Διάβασα το βιβλίο του Allen Carr, πώς να σταματήσετε εύκολα τον τζόγο. Και είδα μετά ότι ο Allen Carr, ουσιαστικά το πρώτο βιβλίο που έγραψε το 1985 και έγινε best seller, ήταν πώς να σταματήσετε εύκολα το κάπνισμα, το τσιγάρο. Θα το συνιστούσα, διότι η μέθοδος του Allen Carr έχει να κάνει με το να συνειδητοποιήσουμε μερικά πράγματα. Πρώτον, ότι δεν υπάρχει απόλαυση στην εξάρτησή μας. Είναι αυτό που είπα. Είναι η ανακούφιση του συνδρόμου στέρησης που μας έχει δημιουργήσει η ίδια η εξάρτηση. Δεν μας προσφέρει τίποτα. Απλά μας κάνει λίγο να ξεχνάμε το τι κακό μας έχει κάνει. Δεύτερον, ο Allen Carr λέει ότι δεν χρειάζεται να έχεις δύναμη θέλησης για να κόψεις το τσιγάρο ή για να κόψεις το αλκοόλ ή για να κόψεις το τζόγο κτλ. Ή ακόμη και τα ναρκωτικά. Χρειάζεται να κατανοήσεις ότι κόβοντας αυτή τη συνήθεια δεν χάνεις τίποτα. Δηλαδή, όταν κατανοήσεις ότι αν σταματήσεις το τσιγάρο ουσιαστικά δεν χάνεις τίποτα, τα πράγματα γίνονται πολύ πιο απλά. Αυτό είναι κάτι που σταματάει όσους θέλουν να σταματήσουν την κακή συνήθεια. Σου λέει, μα θα χάσω αυτό. Θα χάσω την έξαρση που νιώθω όταν πάω στο καζίνο. Θα χάσω την ηρεμία που νιώθω όταν ανάβω το τσιγάρο. Θα χάσω το κοινωνικό που έχω που καπνίζω με κάποιους φίλους μου. Κόψτε τους αυτούς τους φίλους.
εάν σας παρασύρουν στο να καπνίζετε. Μπορείτε να κάνετε άλλους φίλους. Πλέον τα στοιχεία έχουν αλλάξει, δεν είναι όπως παλιά. Η νέα γενιά ευτυχώς δεν καπνίζει τόσο πολύ όσο οι παλιότερες γενιές. Μετά πρέπει να καταλάβουμε τον μηχανισμό της εξάρτησης. Η εξάρτηση έχει φυσιολογικά, οργανικά και ψυχολογικά κομμάτια. Εκεί πρέπει να κάτσετε και να δείτε. Γιατί αισθάνομαι ότι ψυχολογικά πρέπει να καπνίσω. Θέλω να κάνω κάτι, λένε κάποιοι καπνιστές, θέλω να κάνω κάτι με τα χέρια μου. Βρες κάτι άλλο να κάνεις. Πάρε ένα κομπολόι που λέγανε παλιά. Βρες κάποια άλλη συνήθεια να γεμίσεις το κενό του χρόνου που γέμιζε η εξάρτηση. Ή ας πούμε αν τζογάρεις, βρες κάποια άλλη ενασχόληση. Εκεί που θα πήγαινες στο καζίνο ή στη λέσχη, πήγαινε κάπου αλλού. Μην κάθεσαι σπίτι. Όταν συνειδητοποιήσουμε, λέει ο Άλεν Καρ, το ότι είναι εύκολο να σταματήσουμε μαχαίρι, αυτός λέει μαχαίρι, την εξάρτηση, διότι έχουμε καταλάβει ότι η εξάρτηση δεν μας δίνει τίποτα, τότε ξεπερνάμε ακόμα ένα εμπόδιο, το εμπόδιο του φόβου της δυσκολίας. Γιατί στο μυαλό μας είναι δύσκολο. Πώς θα σταματήσω να κάνω αυτό το οποίο το έχω συνηθίσει, το κάνω 10, 20, 30 χρόνια. Εξαρτάται πόσο καιρό το κάνετε. Αξίζει να διαβάσετε αυτό το βιβλίο, όσοι θέλετε να προσπαθήσετε να κόψετε. Και κατά τη γνώμη μου, διαβάζοντας ένα βιβλίο του Άλεν Καρ, είναι σαν να τα έχετε διαβάσει όλα, διότι η φιλοσοφία είναι βασικά η ίδια. Τώρα, θα παρουσιαστούν πράγματα στην προσπάθειά σας για τα οποία πρέπει να είσαστε έτοιμοι. Υπάρχει το λεγόμενο trigger, η σκανδάλη, η οποία σκανδάλη πολλές φορές δηλαδή θα σας έρθει η επιθυμία να καπνίσετε, πάρα πολλές φορές. Πρέπει να δείτε τι πυροδοτεί αυτή την επιθυμία. Να το γράψετε κάτω και όταν αναγνωρίσετε τη σκανδάλη μπορείτε να αρχίσετε να την αποφεύγετε. Δηλαδή, το να βγείτε με έναν φίλο που καπνίζει, το να πιείτε έναν καφέ και να έχετε στο μυαλό σας συνηθίσει ότι ο καφές πάει με τσιγάρο, σταματήστε και τον καφέ. Όταν συμβαίνει αυτό, να μην είστε επικριτικοί απέναντι στον εαυτό σας. Είναι αναμενόμενο να συμβεί, πρέπει να το περιμένετε, πρέπει να το βλέπετε με παρατήρηση, να το παρατηρείτε και να το καταγράφετε, τίποτε άλλο. Μην μαστιγώνετε τον εαυτό σου ότι να μου παρουσιάστηκε η επιθυμία. Ακόμη και καμιά φορά να σπάσετε και να την κάνετε, πάλι μην μαστιγώνετε τον εαυτό σας, διότι όταν κάνουμε μια προσπάθεια, σπάνια πετυχαίνει με τη μία και έξω. Κάντε μια συζήτηση με τον εαυτό σας όταν παρουσιάζεται αυτή η σκανδάλη. Όταν δηλαδή σου παρουσιάζεται η επιθυμία να καπνίσεις και ρώτα τον εαυτό σου, τι θα κερδίσω τώρα άμα καπνίσω. Είναι αλήθεια ότι θα κερδίσω αυτό. Και τι θα κερδίσω αν δεν καπνίσω. Ανακατεύθυνση. Όταν παρουσιάζεται η επιθυμία, είπαμε ότι βρίσκουμε κάτι άλλο να γεμίσουμε το κενό. Και εκεί πέρα είναι προτιμότερο να βρείτε πράγματα που σας αρέσουν. Δηλαδή, εάν, ας πούμε, εγώ ήθελα να πάω στο καζίνο, μετά άρχισα να λέω, όχι, τώρα που θέλω να πάω εκεί, θα πάω να τρέξω. Ή θα πάω να μιλήσω με έναν φίλο μου. Και έτσι ερχόμαστε και στο πιο σημαντικό. Υποστήριξη. Είναι αυτό που λέμε σε όλα τα βίντεο. Πρέπει να έχετε κάποιον που να καταλαβαίνει το σκοπό σας, να είναι με το μέρος σας, διότι πολλές φορές θα δείτε ανθρώπους που θα σας χαϊδεύουν τα αυτιά.
Αυτό δεν είναι ο φίλος που θέλετε. Ο φίλος που θέλετε πρέπει να είναι για να σας πει την αλήθεια, όχι για να σας κάνει να αισθανθείτε καλύτερα προσωρινά, γιατί αυτό το κάνει και το τσιγάρο, το κάνει και η ηρωίνη, το κάνει και το τζογάρισμα, έτσι. Άρα δεν προσφέρει τίποτα ο φίλος που σας χαϊδεύει τα αυτιά. Πρέπει να είναι κάποιος ο οποίος θα μπορεί να σας θυμίσει το στόχο σας, να σας υποστηρίξει. Ο καλύτερος φίλος, μου έρχεται να καπνίσω. Άστο Σταύρο, πάμε για μια βόλτα. Αυτός είναι ο καλύτερος φίλος. Και πάντα να θυμόσαστε το γιατί ξεκινήσατε την προσπάθεια να σταματήσετε την κακή συνήθεια. Το βάζω εισαγωγικά γιατί είναι ευρύς ο όρος. Δηλαδή, ότι θέλω να σταματήσω το κάπνισμα γιατί είδα ότι η φίλη μου έχει χαπ, κατάλαβα ότι ξοδεύω ένα μισθό το χρόνο σε τσιγάρα, κατάλαβα ότι μυρίζουν τα ρούχα μου, οτιδήποτε. Πρέπει να θυμόσαστε τον λόγο που ξεκινήσατε. Συνέχεια. Και γι' αυτό υποστηρίζει ο Άλεν Καρ ότι η ισχύς της θέλησης δεν είναι τόσο σημαντική σε αυτό όσο νομίζαμε. Είναι μια σοβαρή συζήτηση με τον εαυτό μας, συνεχόμενη. Δηλαδή όσο μιλάτε με τον εαυτό σας και θυμίζετε τι κάνετε και για ποιο λόγο το κάνετε, μαζί με ποιους το κάνετε και ποια είναι τα αναμενόμενα ωφέλη, τότε δεν χρειάζεται να έχετε την δύναμη της θέλησης του Σούπερμαν.